Ορίστε, κύριε. Δεν είναι τυχαίο ότι στη γραμμή βγήκε ο κύριος Μουρούτης που δεν το συνηθίζει και δεν βγήκε ο κύριος Μιχελάκης. Σας ευχαριστώ πάντως, κύριε Μουρούτη, που θα με κάνετε βουλευτή Ιωαννίνων από την πρώτη κατανομή. Και σας ευχαριστώ που άθελά σας με χρήσατε, αν και δεν έχω τέτοιες φιλοδοξίες, νούμερο 2 στέλεχος του κόμματος του Πάνου Καμένου. Νόμιζα ότι στο κόμμα του Πάνου Καμένου δεν υπάρχουν νούμερα. Αλλά αφού υπάρχει νούμερο 1 και νούμερο 2 εσείς, το κόμμα του κ. Καμένου βρήθη από νούμερα. Όταν θα έρχεστε στα 4, ελάτε να τα πούμε. Κύριε, σας παρακαλώ. Εννοώ που θα τους κόψουμε τα πόδια, Στέφανε. Θα πηγαίνει μπουσουλώντας. Ο κύριος Μουρούτης τη Δευτέρα θα πηγαίνει μπουσουλώντας. Δεν θα έχει πόδια. Θα πηγαίνει στα 4. Δεν έχουμε κάτι άλλο να πούμε. Τους εκβιασμούς και τις απειλές τους. Ποιους εκβιασμούς, τι είναι αυτά εδώ? Καλό σας βράδυ. Ρωτήστε την εφημερίδα που τα έγραψε, δεν έχω τίποτα να σας πω. Κύριε Μουρούτη, ένα ερώτημα. Ο κύριος Σαράκης, ακούστε το λίγο. Ακούστε, κύριε Μουρούτη, επειδή για σας λέγεται και γράφετε ότι είσαστε ο επικεφαλής του επικοινωνιακού αγώνα κατά των ανεξάρτητων Ελλήνων. Και μάλιστα όχι έναν αγώνα με καθαρά μέσα, αλλά ότι χρησιμοποιείτε και αθέμητα μέσα. Θα ήθελα να μάθουμε για σας, κύριε Μουρούτη, ένα λεπτό, κύριε Μουρούτη, πέρα ότι ήσασταν το δεξί χέρι στην πολιτική άνοιξη του κυρίου Σαμαρά, τι έχετε σπουδάσει, τι δουλειά έχετε κάνει στη ζωή σας, αν είχατε δουλειά, τι απέγινε αυτή η δουλειά. Μάλιστα. Και πόσα παίρνετε από τη Νέα Δημοκρατία. Μάλιστα. Για να μιλάτε με αυτόν τον τρόπο, να μιλάτε για νούμερα. Κύριε Σαράκη, βάλτε μια τελεία. Κύριε Μουρούτη. Τι σπουδάσατε? Κύριε Σαράκη, εγώ δεν πρόκειται να πω σε διάλογο. Κύριε Μουρούτη, απαντήστε να κλείσουμε, να ολοκληρώσουμε. Ακούστε, κύριε Χie, σε αυτή την κουβέντα εγώ και σε διάλογο τέτοιου επίπεδου. Βλέπετε, παλεύω να κρατήσω